Αγαπητές μου φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλωσορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της σειράς βίντεο και audio podcast της νομικής σχολής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας με το τίτλο COVID-19 Newsroom, όπου βλέπουμε καθημερινά την επικαιρότητα. Σήμερα μαζί μου είναι ο Μιχάλης Κοντός, επίκουρος καθηγητής στο Τμήμα Πολιτικών Επιστημών και Διακυβέρνησης της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Μιχάλη μου, σε χαιρετώ. Σε χαιρετώ και εγώ, Χριστίνα. Ευχαριστώ που είσαι και πάλι μαζί μας σήμερα. Σήμερα θα δούμε με τον Μιχάλη ένα θέμα που απασχολεί τον τύπο τις τελευταίες δύο μέρες. Μας απασχόλησε πάρα πολύ χθες. Μας απασχολεί και σήμερα. Είναι το θέμα των δηλώσεων του Αμερικανού Προέδρου, του Ντόναλντ Τραμπ, που αφορούν στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και την πρόθεσή του να κόψει την χρηματοδότηση των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής προς τον οργανισμό αυτό. Θα μπω κατευθείαν στο θέμα, ρωτώντας, Μιχάλη μου, καταρχήν, να μας εξηγήσεις γιατί ο Αμερικανός Πρόεδρος έλαβε την απόφαση αυτή για αποκοπή της χρηματοδότησης του ΠΟΥ, του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας, και ποιες ενδέχεται να είναι οι πιθανές συνέπειες της απόφασης αυτής. Ο ίδιος ο Πρόεδρος αιτιολόγησε την απόφασή του με την γλώσσα την οποία χρησιμοποιεί φυσικά, η οποία συνήθως δεν είναι και πλέον αναλυτική, ως μία απόφαση που σχετίζεται με την επιρροή που έχει η Κίνα στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Και πέραν αυτού, φυσικά κατηγόρησε τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας για το γεγονός ότι δεν έδρασε έγκαιρα και για το γεγονός ότι δέχτηκε την παραπληροφόρηση, κατά την άποψή του, την οποία του προσέφερε Κίνα ως προς το θέμα της μεταδοτικότητας του ιού. Είναι γεγονός ότι στα αρχικά στάδια ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας τον Δεκέμβριο και τον Ιανουάριο τήρησε μία στάση η οποία συνέτεινε στην καθυστέρηση της λήψης των απαραίτητων μέτρων. Με την έννοια ότι αρχικά ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και με ανάρτηση του στο Twitter είχε αμφισβητήσει τη μεταδοτικότητα του νέου κορονοϊού. Υπήρχαν κάποιες προσπάθειες να ειδοποιηθεί και να αλλάξει στάση ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ήδη από το Δεκέμβριο. Συγκεκριμένα το Δεκέμβριο ένα κλιμάκιο επιστημόνων καταγωγής από την Ταϊουάν επισκέφτηκαν την επαρχία Γουάν της Κίνας όπου είχε ξεσπάσει ο ιός και οι άνθρωποι εκείνοι έκριναν ότι ο ιός αυτός είναι καινούργιος και επικίνδυνα μεταδοτικός. Επειδή όμως η Ταϊουάν δεν αναγνωρίζεται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, ούτε φυσικά από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, του οποίου ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αποτελεί μια ειδικευμένη οργάνωση, δεν ήταν εύκολη η διπλωματική διαχείριση αυτής της πρωτοβουλίας των επιστημόνων από την Ταϊουάν. Εν τέλει βρέθηκε τρόπος και οι επιστήμονες αυτοί μετέφεραν τις απόψεις τους στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Στο μεταξύ εννοείται ότι χάνεται χρόνος και ο ιός μεταδίδεται και εξαπλώνεται. Δεν λήφθηκαν υπόψη. Το θέμα αυτό απασχόλησε τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και πριν ακόμα από την χθεσινή προχθεσινή
δήλωση του Πρόεδρου Τραμπ. Δηλαδή είχε κατηγορηθεί ξανά ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ότι δεν έλαβε έγκαιρα υπόψη τις ανησυχίες των επιστημόνων από την Ταϊουάν, η οποία ερίσθεν παρόδο είναι σύμμαχος των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, αλλά ταυτόχρονα είναι ένα κράτος το οποίο η λαϊκή δημοκρατία της Κίνας θεωρεί ότι αποτελεί επαρχία της, γι' αυτό και δεν υπάρχει, δεν απολαμβάνει διεθνούς αναγνώρισης. Συνεπώς διαμορφώθηκε από τον πρόεδρο Τραμπ ένα αφήγημα το οποίο συγκρούεται και με την αρχική του τοποθέτηση μήνα Ιανουαρίου ως προς τον τρόπο με τον οποίο η Κίνα διαχειριζόταν την κρίση, αφού αρχικά είχε δώσει τα συγχαρητήρια του για τον ηρωισμό με τον οποίο οι Κινέζοι γιατροί και γενικά η Κίνα χειριζόταν τον ιό. Αν θέλουμε τώρα να δούμε ποιες μπορεί να είναι οι συνέπειες αυτής της απόφασης, ας εκτιμήσουμε αρχικά τα ποσά για τα οποία μιλάμε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είναι με διαφορά ο μεγαλύτερος κρατικός χρηματοδότης του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Για να καταλάβουν και οι φίλοι που μας παρακολουθούν, Χριστίνα, ο δεύτερος μεγαλύτερος χρηματοδότης είναι το Ίδρυμα Bill Gates. Ο τρίτος μεγαλύτερος χρηματοδότης είναι το Ηνωμένο Βασίλειο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, αυτά είναι στοιχεία τα οποία είδα σήμερα από το BBC, διαφέρουν λίγο σε κάποια άλλα δημοσιεύματα που είδα. Εγώ λέω τα σημερινά που είδα από το BBC. Οι Ηνωμένες Πολιτείες την περίοδο 2018-2019 συνεισέφεραν περίπου 400 εκατομμύρια δολάρια στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Από αυτά, τα 115 εκατομμύρια είναι υποχρεωτική συνεισφορά που προνοείται στα πλαίσια της συμμετοχής των Ηνωμένων Πολιτειών στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Τα υπόλοιπα είναι εθελοντική προσφορά και εικάζεται ότι τα λεφτά που θα αποκοπούν θα είναι ακριβώς η διαφορά μεταξύ της συνολικής συνεισφοράς των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και της υποχρεωτικής του συνεισφοράς. Άρα θα αποκοπεί το ποσό μάλλον της εθελοντικής συνεισφοράς που είναι και το μεγαλύτερο. Αντιλαμβάνεις ότι από τη στιγμή που θα χαθεί περίπου το 20% της χρηματοδότησης του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, διότι περίπου τόσο είναι η αναλογία της αμερικανικής συνεισφοράς, τότε θα μιλάμε για μία δραματική πτώση της δυνατότητας του Παγκόσμιου Οργανισμού να εκτελεί τις λειτουργίες που εκτελεί, να συντονίζει ιατρικές αποστολές, εμβολιασμούς, έρευνα, να εκδίδει οδηγίες διεθνούς εφαρμογής ως προς την αντιμετώπιση καταστάσεων όπως αυτή που διερχόμαστε τώρα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για το Παγκόσμιο Σύστημα Υγείας. Πολύ ενδιαφέρον το σας λες, Μιχάλη μου. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι βιώνουμε από πλευράς Τραμπ μια ουσιαστικά πολιτικοποίηση της πανδημίας αυτή τη στιγμή. Ναι. Και κατηγορώντας ουσιαστικά των οργανισμών παγκόσμιας υγείας ότι είναι ζωκεντρικός ουσιαστικά και κατηγορώντας τον για λανθασμένες εκτιμήσεις, αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι ο Τραμπ αυτό που αναμένει από τον οργανισμό είναι να λογοδοτήσει για τα όσα τέλος πάντων του χρεώνει ουσιαστικά. Ναι. Και ίσως και για την καθυστέρηση εκ μέρους του οργανισμού να κηρύξει αυτόν τον ιό σε παγκόσμια πανδημία. Σε πανδημία ουσιαστικά. Ναι. Κοίταξε, αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο αντιμετώπισε και η δική του κυβέρνηση, ναι, δηλαδή στην καθυστέρηση της λήψης των αναγκαίων μέτρων, ναι, και ο ίδιος
κατέφυγε σε διάφορες παλινδρομήσεις. Είχε και ο ίδιος στα αρχικά στάδια της ανάπτυξης της επιδημίας, της πανδημίας μάλλον, και ο ίδιος είχε αμφισβητήσει τη σοβαρότητα της κατάστασης. Υπάρχουν πίσω από τις γραμμές, πίσω από τις λέξεις, διάφορα τα οποία θα μπορούσε κανείς να εικάσει ως προς τα βαθύτερα κίνητρα της ενέργειας αυτής. Το ένα, στο οποίο ήδη αναφερθήκαμε, έχει να κάνει με την επιρροή της Κίνας στον οργανισμό και η ρίσθο εμπαρόδο ο τωρινός γενικός διευθυντής του οργανισμού είχε τύχει της υποστήριξης της Κίνας το 2017, οπότε και εξελέγει, ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είχαν υποστηρίξει τον Βρετανό υποψήφιο. Και φαίνεται ότι η Κίνα έχει μια γενικότερη πολιτική άσκησης επιρροής σε διεθνείς οργανισμούς και μάλιστα έχει δημιουργηθεί και ένα ειδικό γραφείο στο State Department, στο Αμερικανικό Υπουργείο Εξωτερικών, για να εξετάσει αυτό το θέμα και να παρακολουθεί τις ενέργειες της Κίνας σε ό,τι αφορά την αύξηση της επιρροής της σε διεθνείς οργανισμούς. Αλλά υπάρχει και μια δεύτερη διάσταση που έχει να κάνει με τη γενικότερη αντιπάθεια του Πρόεδρου Τραμπ για τους διεθνείς οργανισμούς, η οποία προκύπτει, κατά τη γνώμη μου, από δύο πηγές. Μία πηγή είναι η γενικότερη πολιτική, το γενικότερο δόγμα Τραμπ, το οποίο ενσαρκώνεται με το μότο «Πρώτα η Αμερική», το οποίο ήταν και το βασικό του προεκλογικό σύνθημα. «America first». «America first». Υπό αυτή την έννοια, ο πρόεδρος Τραμπ, γενικότερα, δεν είναι ιδιαίτερα φιλικός ως προς τις διεθνείς δεσμεύσεις που η προκάτοχη του, και όχι μόνο η άμεση προκάτοχη του, η προκάτοχη του από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και εντεύθεν, είχαν αναλάβει. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι επί προεδρίας Τραμπ οι Ηνωμένες Πολιτείες αποχώρησαν από την UNESCO, την οργάνωση του ΟΗΕ που ασχολείται με θέματα παιδείας και πολιτισμού. Περικόπηκαν τα χρήματα που κατέβαλαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής για τις ειρηνευτικές επιχειρήσεις του ΟΗΕ. Αποχώρησαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής από το Trans-Pacific Partnership, μια προσπάθεια δημιουργίας μιας ζώνης ελεύθερων εμπορικών συναλλαγών στον Ειρηνικό ωκεανό, που θα ευνοούσε την ανάπτυξη των σχέσεων των Ηνωμένων Πολιτειών με χώρες της Ανατολικής Ασίας, ενώ αποχώρησαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και από τη συμφωνία, την διεθνή συμφωνία που πετέθηκε για το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Συνεπώς, βλέπουμε μία τάση να εξελίσσεται και όχι απλά να επιβεβαιώνεται, αλλά να εδραιώνεται πλέον στην αμερικανική εξωτερική πολιτική. Και η δεύτερη πηγή, κατά τη γνώμη μου, έχει να κάνει με την, ας μου επιτραπεί ο όρος, οικονομίστικη αντίληψη του Πρόεδρου Τραμπ στα θέματα της εξωτερικής πολιτικής. Ο Πρόεδρος Τραμπ ως επιχειρηματίας μετρά τη χρηματική αξία των πολιτικών που ακολουθεί και θεωρεί ότι οι ΗΠΑ πληρώνουν δυσανάλογα μεγάλα ποσά σε σχέση με άλλες χώρες για τη στήριξη των διεθνών οργανισμών. Αυτά είχε πει και για τον ΝΑΤΟ, για παράδειγμα. Γι' αυτό και ζήτησε επιτακτικά τα υπόλοιπα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ να εκπληρώσουν την υποχρέωσή τους για καταβολή του 2,5% του προϋπολογισμού τους για αμυντικές δαπάνες, πλήστα των οποίων δεν την εκπλήρωναν. Υπάρχει και αυτή η τάση στην πολιτική του Ντόναλντ Τραμπ. Όμως είναι γεγονός ότι η υποστήριξη των διεθνών οργανισμών όλες αυτές τις δεκαετίες μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν είχε να κάνει μόνο με τα οικονομικά ωφέλη που άμεσα θα αποκόμιζαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, αλλά κυρίως από τα διπλωματικά ωφέλη που προκύπτουν από το γεγονός ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής όλα αυτά τα χρόνια ουσιαστικά ενορχίστρωσαν το διεθνές σύστημα,
δημιουργώντας και υποστηρίζοντας διεθνείς οργανισμούς και διεθνείς συμφωνίες. Και αυτό είναι κάτι που αλλάζει δραματικά επί των ημερών του Ντόναλντ Τραμπ και καταδεικνύει μια τάση υποχώρησης από τον αμερικανικό παγκόσμιο ρόλο των προηγούμενων δεκαετιών. Άρα πρέπει να δούμε με αυτήν την αντίδραση του Τραμπ και σε έναν ευρύτερο πλαίσιο της γενικότερης του συμπεριφοράς, αν το θέλουμε, απέναντι στους διεθνείς οργανισμούς. Ναι, ναι, έχει δημιουργηθεί πλέον ένα μοτίβο. Δεν είναι ούτε η πρώτη ούτε η δεύτερη παρόμοια περίπτωση. Ξεκάθαρο, ναι. Μιχάλη μου, να σε ρωτήσω και το εξής. Τι είδους αντιδράσεις καταγράφηκαν στο εσωτερικό των Ηνωμένων Πολιτειών μετά από αυτήν την ενέργεια, την προχθέσινη ενέργεια του Αμερικάνου Προέδρου? Ναι. Καταρχάς, σε διακομματικό επίπεδο, η δημοκρατική αντέδρασε αρνητικά. Είχαμε ορισμένες αρκετά αυστηρές δηλώσεις και από την ηγέτιδα της δημοκρατικής μειοψηφίας στο Κογκρέσο, την Νάνσι Πελόσι, και από άλλους, γερουσιαστές, μέλη του Κογκρέσου. Αρκετοί ρεπουμπλικάνοι που τοποθετήθηκαν υποστήριξαν την επιλογή του Ντόναλντ Τραμπ. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης συμπεριφέρθηκαν με τρόπο κάπως προβλέψιμο, υπό την έννοια ότι όσα ούτως ή άλλως ασκούσαν κριτική στον Ντόναλντ Τραμπ, όπως για παράδειγμα η New York Times ή το CNN, αντέδρασαν κριτικά και σε αυτή την επιλογή. Όσα στήριζαν τον πρόεδρο Τραμπ ή ακολουθούσαν μια πιο ουδέτερη στάση, ήταν όχι απαραίτητος υποστηριχτικά, αλλά τουλάχιστον όχι και έντονα επικριτικά. Συνεπώς, στο εσωτερικό των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, οι αντιδράσεις ήταν μέσα στα πλαίσια του αναμενόμενου. Είδαμε και την πολύ ενδιαφέρουσα αντίδραση από τον Bill Gates. Αναφέραμε προηγουμένως ότι το ίδρυμά του είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος χρηματοδότης του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Ο ίδιος ο Bill Gates τοποθετήθηκε μέσω Twitter και υποστήριξε ότι η αποκοπή της χρηματοδότησης του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας από τις ΗΠΑ σε αυτή τη χρονική συγκυρία είναι, όπως ανέφερε χαρακτηριστικά, τόσο κακή όσο ακούγεται, υποστηρίζοντας ότι είναι απαραίτητη η συνδρομή του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για την αντιμετώπιση του κορονοϊού. Αντιδράσεις όμως αρνητικές είχαμε και διεθνώς. Δεν έχω δει κάποια τοποθέτηση υποστηριχτική. Ακόμη και από πλευράς Ηνωμένου Βασιλείου, το κλίμα που επικρατεί αυτή τη στιγμή είναι ένα κλίμα μηχανίας απέναντι στην απόφαση του Προέδρου Τραμπ. Συνεπώς, είναι γεγονός ότι πρόκειται για μια απόφαση που δεν την καλοδέχτηκε η διεθνής κοινότητα και στο εσωτερικό των ΗΠΑ υπάρχουν ανάμειχτες αντιδράσεις. Μάλιστα, διάβασα σήμερα το πρωί ότι η Φινλανδία δήλωσε ότι θα αυξήσει το δικό της, τη δική της εισφορά προς το ΒΟΥ κατά 5,5 εκατομμύρια. Παρόμοιες δηλώσεις έγιναν και από άλλες κυβερνήσεις. Γενικότερα, αυτή η τάση του Ντόναλντ Τραμπ, δηλαδή αυτή η τάση υποχώρησης από τις διεθνείς δεσμεύσεις των ΗΠΑ, δεν έχει τύχει οποιασδήποτε διεθνούς υποστήριξης. Παραδοσιακά, οι ΗΠΑ ως ένα παγκόσμιο κεντροβάρος, οι επιλογές που έκαναν οθούσαν και άλλα κράτη στο να τις ακολουθήσουν. Για παράδειγμα, ο πόλεμος στο Ιράκ, που ήταν η εισβολή στο Ιράκ του 2003, μια παράνομη στρατιωτική ενέργεια. Αρκετές χώρες έσπευσαν τα διάφορα ψηφίσματα που οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής
είτε υποστήριζαν είτε απέρριπταν είτε στο Συμβούλιο Ασφαλείας είτε στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, ακόμη και για τις πλέον αμφισβητούμενες ενέργειες, πάντοτε συγκέντρωναν κάποια έστω μικρή υποστήριξη από άλλες χώρες. Σε αυτή την τάση που διαμορφώνεται επί Προεδρίας Τραμπ για αμφισβήτηση των διεθνών οργανισμών, δεν φαίνεται να έχει την οποιαδήποτε σημαντική υποστήριξη ο Αμερικανός Πρόεδρος και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής γενικότερα. Μάλιστα, αν κρίνει κανείς από το γεγονός ότι η Κίνα, όπως είπαμε προηγουμένως, αυξάνει την επιρροή της σε διεθνές επίπεδο και σε διεθνείς οργανισμούς, τότε γίνεται αντιληπτό ότι δεν αποκλείεται μέσα στα επόμενα χρόνια, αν συνεχιστεί αυτή η πολιτική από αμερικανικής πλευράς, να έχουμε μια πολύ δραματική αλλαγή του σκηνικού σε επίπεδο διεθνών οργανισμών, μια πολύ δραματική αλλαγή των επιρροών που ασκούνται στη διεθνή οργάνωση γενικότερα. Πάντως, ο Ντόναλντ Τραμπ δεν έχει κερδίσει την υποστήριξη της διεθνούς κοινότητας με αυτές τις επιλογές. Είναι και λογικό, λόγω της συγκυρίας, να μην τις έχει κερδίσει. Ναι, ας μην ξεχνάμε κιόλας κάτι που ξέχασα να αναφέρω προηγουμένως. Ακόμη και η απόφαση για αναγνώριση της Ιερουσαλήμ ως πρωτεύουσα του Ισραήλ, η οποία ήταν μια απόφαση που στόχευε συγκεκριμένα στην υποστήριξη του Ισραήλ και του ίδιου του Πρωθυπουργού του Μπένιαμιν Νετανιάχου σε μια προεκλογική περίοδο, ήταν μια απόφαση η οποία στο τέλος της ημέρας παραβίασε και ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας, του οποίου οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είναι μόνιμο μέλος. Δηλαδή μιλάμε για συμπεριφορές οι οποίες δεν έχουν προηγούμενο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής σε πολλές περιπτώσεις στο παρελθόν έχουν παραβιάσει διεθνώς συμφωνηθέντα και το διεθνές δίκαιο. Αλλά μιλάμε για μια συστηματική υποχώρηση από διεθνείς δεσμεύσεις που όμοια της δεν υπήρξε στην μεταπολεμική ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Έχοντας τα πει αυτά, να θέσω έτσι ένα ερώτημα λίγο, να το πω καταληκτικό, έτσι και λίγο πιο γενικό όμως. Πώς βλέπεις το μέλλον γενικότερα των διεθνών οργανισμών? Οι διεθνείς οργανισμοί και γενικότερα το φαινόμενο της διεθνούς οργάνωσης, το οποίο είναι μια μεταπολεμική καινοτομία στις διεθνείς σχέσεις, είναι γεγονός ότι ακμάζει σε περιόδους διεθνούς ειρήνης και διεθνούς συνεργασίας και παρακμάζει σε περιόδους διεθνούς αστάθειας. Δεν είναι μόνο ο COVID-19, είναι και η ένταση στις σχέσεις των μεγάλων δυνάμεων το προηγούμενο χρονικό διάστημα, αρχής γενομένης, θα έλεγε κανείς, από την Αμερικανική εισβολή στο Ιράκ και αργότερα με την κρίση στην Ουκρανία. Είναι και η αστάθεια στη Μέση Ανατολή και η άνοδος της τρομοκρατίας που δημιουργεί νέου είδους διλήμματα σε διεθνές επίπεδο, η αύξηση των μεταναστευτικών ροών, η άνοδος του λαϊκισμού στην Ευρώπη. Όλα αυτά τα στοιχεία συνηγορούν στην υποχώρηση του φαινομένου της διεθνούς οργάνωσης, για τον λόγο ακριβώς ότι σε τέτοιες περιόδους ενισχύεται ο ρόλος του κράτους και τα κράτη περιχαρακώνονται στην κρατική τους κυριαρχία, στο καβούκι τους. Όμως, σε περιόδους νηνεμίας, το φαινόμενο της διεθνούς οργάνωσης ακμάζει. Είναι μια τέτοια περίοδος που οδήγησε στη δημιουργία και του ΟΗΕ και αργότερα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγώ θεωρώ ότι σύντομα τα κράτη είναι πολύ πιθανόν να ανακαλύψουν ξανά την αξία της διεθνούς οργάνωσης και να αρχίσουν να επενδύουν ξανά σε διεθνή συνεργασιακά εγχειρήματα. Το θέμα είναι μέχρι να βγούμε από αυτή
την διεθνή αστάθεια και από αυτή την αλληλουχία κρίσεων με διεθνή εμβέλεια που λαμβάνουν χώρα τις τελευταίες δύο δεκαετίες, πόσο μεγάλη ζημιά θα έχει γίνει στο φαινόμενο της διεθνούς οργάνωσης και πόσο ικανή θα είναι πλέον οι διεθνείς οργανισμοί να διαχειρίζονται τα πορτφόλια τους. Δηλαδή, να μην δούμε, να μην φτάσουμε δηλαδή στο σημείο να πρέπει να αναστηλώσουμε τους διεθνείς οργανισμούς από τα ερείπια τους. Αυτό θα είναι το χειρότερο σενάριο. Το ιδανικό σενάριο είναι να έχουμε μία σύντομη περίοδο αστάθειας από την οποία θα εξέλθουμε και θα επανέλθουμε σε μία κανονικότητα με τους διεθνείς οργανισμούς να παίζουν τον ρόλο για τον οποίο είναι ταγμένοι να υπηρετούν. Δεν υπάρχει πολύ μεγάλο περιθώριο πρόβλεψης αυτή τη στιγμή, όμως υπάρχει ένα φάσμα που περιλαμβάνει, κατά τη γνώμη μου, αυτές τις προοπτικές. Όσοι μελετούν ειδικά διεθνείς ή περιφερειακούς οργανισμούς, όπως είναι για παράδειγμα η Ευρωπαϊκή Ένωση, που και να μην τον μελετούμε με όλα αυτά που ακούμε ότι γίνονται σήμερα, που είναι καθημερινά στην επικαιρότητα, μπορούμε να καταλάβουμε τι εννοείς με το να σιώνται τα θεμέλια τους αυτή τη στιγμή. Είναι η ευρύτερη διεθνής τάξη, μου πείτε, Χριστίνα, η οποία στηρίχθηκε πάνω σε κάποιες φιλελεύθερες αρχές, οι οποίες κλονίζονται, αμφισβητούνται και αμφισβητούνται από τις κυβερνήσεις, από τα κράτη εκείνα, τα οποία τους έδωσαν τη μεγαλύτερη όθηση. Τις Ηνωμένες Πολιτείες και το Ηνωμένο Βασίλειο. Εξού και τον Brexit. Ως μία ακόμη παράμετρος αυτής της ευρύτερης διεθνούς τάσης περιχαράκωσης στα κρατικά σύνορα. Και εκτός από αυτόν και από κάποιες κινητήριες δυνάμεις που έχουν, δηλαδή π.χ. οικονομικές κινητήριες δυνάμεις, όπως είναι η Γερμανία, για παράδειγμα. Yeah. Δηλαδή κάποιες βασικές αποφάσεις που παίζουν μεγάλο ρόλο οι μεγάλες οικονομικές δυνάμεις μέσα σε κάποιους οργανισμούς. Ναι. Είναι γι' αυτό κατά τη γνώμη μου απότοκο της ευρύτερης εσωστρέφειας των κρατών. Δηλαδή η Γερμανία προτιμά να θέσει ως προτεραιότητα τη διαχείριση του εσωτερικού πολιτικού σκηνικού, είτε αναφερόμαστε στην περίοδο των μνημονίων της Ελλάδος, είτε αναφερόμαστε στην μετά του 2015 περίοδο, οπότε και αποδείχθηκε η αποτυχία της πολιτικής ανοιχτών συνόρων για τους πρόσφυγες από τη Συρία, με αποτέλεσμα η Γερμανία να στραφεί στο άλλο άκρο ως προς τις επιλογές της σε σχέση με τη διαχείριση της μετανάστευσης, και τώρα παραμένει στην ίδια λογική και με τη διαχείριση της κρίσης του κορονοϊού, με την άρνηση της να υποστηρίξει το λεγόμενο κορονοομόλογο που πρότειναν τα κράτη-μέλη κυρίως της Νότιας Ευρώπης. Όλα αυτά δημιουργούν το κλίμα στο οποίο αναφερθήκαμε προηγουμένως. Ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι στα καλύτερά της, ούτε ο ΟΗΕ είναι στα καλύτερά του, ούτε οι ειδικευμένες οργανώσεις του ΟΗΕ είναι στα καλύτερά τους, και αυτό είναι το αποτέλεσμα της περιχαράκωσης των κρατών στην κρατική τους κυριαρχία, λόγω του γεγονότος ότι αισθάνονται την ύπαρξη μιας διεθνούς αστάθειας, για την οποία κρίνουν ότι θα πρέπει να είναι ανεξάρτητες οι επιλογές τις οποίες θα κάνουν ως προς την εξωτερική τους πολιτική και να μην περιορίζονται από διεθνείς και περιφερειακές δεσμεύσεις. Είναι μια περίοδος υποχώρησης της διεθνούς οργάνωσης πέραν βάσης αμφιβολίας γενικότερα ως φαινόμενο. Ξεκάθαρα. Και όπως θα παραφράσω και λίγο αυτόν που είπες πριν και θα το κρατήσω ως καταληκτικό, ότι σε περίοδους κρίσης δεν ευδοκιμούν οι διεθνείς οργανισμοί. Σε περίοδους, είναι σε περίοδους ευημερίας που ευδοκιμούν οι οργανισμοί αυτοί και που τα κράτη είναι και αυτά πιο διατεθειμένα να συνεργαστούν μεταξύ. Πρώτα σε περίοδους σταθερότητας. Ναι, πρώτα βλέπουμε τα του οίκου μας και μετά... Έτσι. Διότι έτσι είναι φτιαγμένα, τέλος πάντων, τα κράτη να δουν πρώτα τα δικά τους συμφέροντα. Mm-hmm. Προφανώς, Μιχάλη μου, το κεφάλαιο που δεν ανοίξαμε
Εσκεμμένα βέβαια δεν το ανοίξαμε. Είναι το μεγάλο κεφάλαιο, το αγγίξαμε αλλά δεν το ανοίξαμε, το γεωπολιτικών συμφερόντων. Θα υποσχεθούμε βέβαια στους όσους μας παρακολουθούν ότι είναι κάτι το οποίο θα το αγγίξουμε λίγαν συντόμως, το έχουμε στο μυαλό μας, ίσως για κάτι μεγαλύτερο από έναν 20 λεπτό σε ένα μεγαλύτερο podcast, διότι αυτό είναι ένα πολύ ευρύτερο θέμα και γι' αυτό το κάνουμε για κάτι μεγαλύτερο. Παραμένω στη διάθεσή σας. Ναι. Να σε ευχαριστήσω, Μιχάλη μου, για τη σημερινή μας συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ, Χριστίνα, για την πολύ ενδιαφέρουσα αυτή πρωτοβουλία, η οποία πραγματικά αποτελεί μια καινοτομία στο κεφάλαιο της ενημέρωσης. Παρακολουθούμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τα podcast της νομικής σχολής και ελπίζω να συνεχίσει και να θεσμοθετηθεί και στο απότερο μέλλον αυτή η πρωτοβουλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και όλους εσάς, φίλες και φίλοι. Μην ξεχάσετε να συντονιστείτε με το κανάλι μας στο YouTube και με το Facebook page της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου. Θα τα πούμε ξανά. Γεια σας.